Θερμά συγχαρητήρια στον Παναθηναϊκό που ανέβηκε στη φυσική του θέση τη δεύτερη. Ναι. Ένα μάτσο-χάλια είναι η ομάδα τους, αυτό να μην το ξεχνάμε. Ένα μάτσο-χάλια εσείς Παναθηναϊκοί, ειδικά με αυτούς τους δύο παίκτες. Με τα τόσα πολλά λεφτά που έχετε εσείς πολυμετοχικοί και τα βάζετε και παίρνετε το Σπάχτιτς, τον ανύπαρκτο, τον Ολλανδό. Εκεί θα πέσει πολύ γέλιο με αυτόν που πάνε να πάρετε. Ο σκοπός μας είναι ότι αυτό το πρωτάθλημα το θέλουμε όσο τίποτα άλλο. Και αυτό. Δεν έχεις πει για τίποτα άλλο για κανένα πρωτάθλημα, όλο έτσι μαζί. Γιατί άκη μου ψήματα είναι. Όλο το. Ειδικά αυτό το θέλουμε. Και του χρόνου. Μέχρι να τα κάνουμε 40. Αυτό θα σας πω εγώ πότε θα πάρετε εσείς πρωτάθλημα. Αυτό τους έχει πειράξει. Να μας δεις, πρέπει να έρθεις να μας δεις, γιατί φόρεσες τη φανέλα τα αιτή, το έπαιξες μπάλα, άφησες ιστορία. Πόσα χρόνια? Πολλά χρόνια. Φάνη, 12. Μπάλα έξερε μου λέει ήταν καλός, έτσι όπως μας τα λέει ήταν. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι με το που γινόταν σέντρα έκανε τάκλι, σε ξέρω έτσι, καταλαβαίνετε, αίμα από πάνω μέχρι κάτω. Πού πάνε καλά στην Ευρώπη, για πες μου. Που έπρεπε να βγει ο τερματοφύλακας της Ανόρθωσης μαζί με τον Δέλα. Ρε Τάκη, να πάνε τον γκολ, πώς το έφαγε αυτό το γκολ, έπεσε και του έφυγε από κάτω. Ο πρόεδρος φυλακή. Έτσι, ο πρόεδρος φυλακή, εκεί που έπρεπε η Ίντερ να δείξει πώς παίζει μπάλα, ήρθε να βάλε δύο κολλάκια. Τώρα το 8 απόδοση εγώ δεν το ξέρω. Το ξέρω αλλιώς. Θέλω να πω και μια κουβέντα του ΠΑΟΚ, ότι εδώ και πολύτος είναι κιόλας, δηλαδή εδώ που φτάσανε είναι πάρα πολύ καλά να κάτσουν να φτιάξουν μια ομάδα, μήπως 25 χρόνια να πάρουν καμία πρωτάθλημα. Γιατί ήταν γεγονός να πέφτει ΠΑΟΚ. Να σου πω κάτι εγώ. Καλό θα είναι ο ΠΑΟΚ να μην κάνει τα λάθη του Παναθηναϊκού και της ΑΕΚ, να υπερχρεωθεί μόνο και μόνο. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει παίκτης, έχει δολοφόνος. Γιατί έχει προπονητή, έχει προπονητή ο ΠΑΟΚ. Έχει κακοποιούς ρε παιδί μου, αυτοί πρέπει να τους μαζεύουν να τους βάλουν φυλακή. Δηλαδή είδες το παίκτης αυτός που έκανε φάουλ προχθές, το παίκτης του ΑΕΚ, χθες. Τον είχε προκαλέσει ο Τζιμπούρ. Και πριν 2 εβδομάδες ο Γκαρσίας που έκανε τον είχε προκαλέσει ο Διόγκο. Όλο τους προκαλούν αυτούς πάλι. Δηλαδή ρε παιδί μου, για όνομα της Παναγίας, δηλαδή δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Από αυτό το παίκτη προχτές που φάγε την κόκκινη, το μόνο που του έλειπε ήταν η κουκούλα. Για κουκουλοφόρο τον έχω εγώ. Μήπως το έχουν μαζέψει από τον Αθήνα, κουκουλοφόρος και πήγε και έκανε μεταγραφή εκεί. Γιατί αυτοί πάνω είναι δολοφόνοι ρε παιδί μου, δεν παίζουν μπάλα. Καταρχάς παίζουν τζίντο, καράτε, δεν ξέρω τι παίζουν. Μόνο μπάλα δεν είναι. Το πουλί τους παίζουν, άντε πες το καλά. Όλα καλά, μα από εμάς είστε καλύτεροι. Οκ, το δέχομαι. Υπάρχουν ρε παιδιά όμως, δεν ξέρω τι είναι. Το Καραϊσκάκι είναι. Ο Ολυμπιακός είναι. Η ιστορία του είναι. Οι διαιτητές κλείνουν τα μάτια. Όχι φίλε, όχι. Δεν τα κλείνουν. Όχι φίλε, αυτά είναι που σου περνάνε οι εφημερίδες που διαβάζεις. Όχι, άσε να μας πει ο Γιώργος. Ας να πείτε να πει για τον Πέρι το Θασίβουλο. Ας σας πει τη γνώμη του για να απαντήσουμε. Ναι, να πει, αλλά να μου πει και ο Γιώργος για την μπάλα που είχε βγει out, που έγινε η σέντρα και έβαλε γκολ ο Παναθηναϊκός. Να πει για τον πέναλτι, ένα λεπτό ρε παιδί. Να πει, Γιώργο, ένα λεπτό ρε φίλε. Εγώ πάντα ήρεμος, άκου. Να πεις και για το, θυμάσαι την μπάλα που είχε βγει out και έκανε τον γκολ. Τη θυμάμαι πολύ. Θυμάσαι και τον πέναλτι που έχεις πάρει με τον Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκι. Εγώ 8 ολόκληρα χρόνια Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, ούτε τον πέναλτι του Άλυφης που μου δώσανε μες στη Λεωφόρο, ούτε και κάποια άλλα μες στο Καραϊσκάκι με σένα. Λοιπόν, έλα, πάμε Γιώργο. Και παίκτης του Ασίγουλου με κόκκινη κάρτα έξω. Στο σπίτι του κρεμασμένου, ούτε για σαπούνι μιλάνε, ούτε για σκηνή. Λένε ότι σου 3 απέναντι Γιώργο που έχεις κερδίσει Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. 3 απέναντι σε έναν αγώνα. Σε έναν αγώνα που στο 15 σε 2-0 και βάζει και ο Μητρόπουλος στο τρίτο και τα κυρώνει ο διαιτητής. Και κερδίζεις 3 απέναντι εσύ. Και εσύ ο κρεμασμένος που το σπίτι σου όλο φιλιές. Θα μου πεις εμένα για τέτοια πράγματα που σε έχουν πιάσει για δωροδοκίες, που έπρεπε να έρθω στην Β' Εθνική. Θα μου πεις εμένα τέτοια πράγματα. Για ένα ράουτ και για τον Πάντο που δεν χτυπήθηκε η μπάλα ακόμα. Μα τι πράγματα αυτά ρε Γιώργο. Αντί να πάω στους 4 πολυμετοχικούς και να τους πεις που τα λεφτά που μας τάξατε, που είχαμε κάνει την πορεία στο πεδίο του Άρεος και μαζευτήκαμε σαν τα κοθόνια εκεί και μας δουλεύετε. Και γι' αυτό διάλεγετε παιχνίδι και δεν πάτε. Γιατί έχετε δει την κύφλα σας. Τη στραβωμάρα σας. Λοιπόν. Ένα μάτσο χάλια είστε. Λοιπόν. Δεν μπορείτε να τα πάτε με τον Ολυμπιακό. Δεν γίνεται. Και το πιο βρώμικο πρωτάθλημα στα τελευταία 12 χρόνια ήταν αυτό που πήρατε με τον Δούρο. Και η πιο μεγάλη παράκα που υπάρχει στο μπάσκετ. Πότε διαμαρτυρηθήκες εσύ για διαιτησία στο μπάσκετ. Ποτέ. Όχι ρε παιδί μου, να τα πούμε όλα. Δεν θα μου αφήσετε την ιστορία εσείς από όπου γουστάρετε. Από το 30 και μετά.
Το αφεντικό, η καλύτερη ομάδα. Η καλύτερη φίλαθλη, η πιο μαγκέρη είναι το Ολυμπιακό. Είτε σας αρέσει είτε όχι. Καταρχήν τσακώνομαι μαζί σου, ρε φίλε. Το συλλαλητήριο για ποιο λόγο το κάνουν. Ελάτε, Πάνε στον Καραμαλή, πώς τη λένε, στη Βουλή, θα κάνουν συλλαλητήριο, υπάρχουν εκεί, για να τους φτιάξει, λέει, τείχους. Μεγάλους τείχους. Τι να τους κάνει τους τείχους, τους ρωτάω, μου λένε για να βάφουμε τα σπρέι. Ορίστε τίποτα που ζητάτε, ορίστε. Πάμε σε ένα διάλειμμα. Ότι είναι ένα χάβαλο, πώς θα το κάνουμε. 100 χρόνια, βγάλανε και βιβλίο τρομάρα τους. 100 χρόνια βρωμιάς. Καλησπέρα. Φέρε ένα τσιγάρο. Γεια σας παιδιά. Γεια. Καλή χρονιά. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Εγώ είμαι φιλάθλος του ΠΑΟΚ. Εσύ μας έλειπες τώρα. Είμαστε ένα άνθρωπο, ρε. Δεν πειράζει, άστα να μιλήσεις τώρα. Ο Βασάρας από ποια ομάδα έχει ζητήσει φανέλες μετά τον αγώνα. Από τον Παναθηναϊκό. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι... Έτσι θα τα λέτε.